πώς είναι από μέσα ένα φορτηγό. Επειδή το ζητήσατε και λέγατε, φορτηγό ακούμε αλλά φορτηγό δεν βλέπουμε, είπα να κάνουμε ένα tour για να σας φύγει η απορία. Φυσικά όλα τα φορτηγά είναι διαφορετικά, αλλά να έχετε υπόψη σας ότι πάνω κάτω ο σχεδιασμός είναι περίπου ίδιο σε όλα. Θα ξεκινήσω ανοίγοντας την πόρτα. Το πρώτο πράγμα που βλέπουμε είναι το πόσο ψηλό είναι. Πρέπει να ανέβεις 3-4 σκαλάκια για να ανέβεις πάνω. Λοιπόν, αυτό είναι το φορτηγό. Βλέπετε, εμείς χωράμε εδώ, αλλά είναι ό,τι πρέπει για έναν άνθρωπο που η δουλειά του είναι να μεταφέρει φορτία σε μεγάλες αποστάσεις. Ένας άνθρωπος που δουλεύει εντός Θεσσαλονίκης και εντός Αθήνας, εννοείται ότι δεν χρειάζεται κάτι τέτοιο. Ένα φορτηγό με ψυγείο και κρεβάτι. Ένας άνθρωπος που θα χρειαστεί κάποια στιγμή να μείνει στο φορτηγό, επειδή θα διανύσει αποστάσεις πολλών χιλιόμετρων, αναγκαστικά θα μείνει στο φορτηγό. Και εννοείται ότι αυτό είναι φτιαγμένο για τις ανέσεις του. Υπάρχει κρεβάτι, επίσης και ψυγείο για τα τρόφιμά του, δύο άνετες θέσεις του οδηγού και του συνοδηγού. Ο οδηγός μπορεί να φάει, να κοιμηθεί, να ξεκουραστεί, καθώς τα φορτηγά είναι φτιαγμένα για να καλύπτουν τις περισσότερες ανάγκες τους. Πες μου πώς σου φαίνεται, θα μπορούσες να μείνεις σε ένα τέτοιο φορτηγό για τόσες ώρες?